ονομάζομαι Νίκος Τριπολίτης και είμαι μεταπτυχιακός φοιτητής στο πρόγραμμα Εφαρμοσμένα Οικονομικά και Χρηματοοικονομικά στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Για μένα, η υποτροφία είναι συνώνυμο της εμπιστοσύνης και της στήριξης στην πορεία μου για να κατακτήσω τα όνειρα και τους στόχους μου. Η υποτροφία μου έδωσε τη δυνατότητα να εξασφαλίσω τα απαραίτητα εφόδια ώστε να εξελιχθώ στον τομέα της επιλογής μου, χωρίς την οικονομική και κατ' επέκταση ψυχολογική επιβάρυνση στο διδάκτορα. Η υποτροφία της Hellenic Energy μου έδωσε την ενέργεια για να εξελίξω τη σταδιοδρομία μου δυναμικά, με αυτοπεποίθηση και αισιοδοξία. Το πρόγραμμα υποτροφιών της Hellenic Energy ξεκίνησε. Κάνε τώρα την αίτησή σου.